Η ώρα είναι 11 και 4 και το ταξίδι για το Ντουμπάι αρχίζει τώρα. Ναι, δεν πρέπει να κάνω κάτι animation, κάτι δεν ξέρω. Έχουμε κάνει τις βαλίτσες τα πάντα. Θα πάμε νωρίς στο αεροδρόμιο, γιατί έγινε μια βλακεία χθες με το διαβατήριο του μπαμπά μου. Μεταξύ το outfit του αεροδρομίου μου είναι πολύ... όχι για Ντουμπάι, είναι πιο πολύ για Ευρώπη. Δεν ξέρω. Είμαστε στον οροπό. Κατερίνα, πες γεια στο vlog. Φεύγουμε επισήμως από τα σπίτια και πάμε μπρος στο αεροδρόμιο. Κατερίνα, τα έχεις πάρει όλα μαζί σου. Πήρα βατραχοπέδιλα, μάσκα, παπούτσια. Νόμιζα ότι την πέτρα του οροπού ή της μάνης. Εσύ έχω κι άλλα. Μαμά, τι έχεις να πεις? Πες για στο vlog. Γεια σου vlog. Πάμε, που πάμε? Πάμε Αμπου Ντάμπι. Πάμε Και μετά Ντουμπάι. Ωραία. Φεύγουμε. Περιμένουμε. Vivian. Ήρθαμε για ένα... Starbucks. Bye, Vivian. Χωράει. Δεν χωράει. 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 Γεια! Χαμπίμπις μου! Πάμε τώρα για το λόγο. Μόλις περάσαμε τον έλεγχο, ελέγξαμε τα εισιτήρια, διαβατήρια, όλα και φεύγουμε. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε αεροπλάνο. Περιμένουμε το αεροπλάνο και ναι, τα λέμε όταν μπούμε μέσα. Να κάνουμε ένα haul τι πήραμε. Εντάξει, νομίζω όταν γυρίσουμε από το Ντουμπάι. Πήγες. Έχω συγκινηθεί ωραικά. Δεν ξέρω πόση ώρα είμαστε μέσα στο αεροπλάνο, αλλά μόλις μας ξύπνησαν για να μας πούνε ότι βρισκόμαστε σε περιοχή με turbulence, με αναταράξεις. Ήταν κρύο, παιδιά. Όντως, είμαστε στο αεροπλάνο περίπου 2 ώρες και θέλουμε να φάμε μάγιλος. Λοιπόν, παραγγείλαμε από το αεροπλάνο γιατί τα μάγιλος ήταν χάλια και πήραμε noodles με κάτι άλλο. Λοιπόν, ήρθανε τα noodles. Εντάξει, θα ζήσουμε. Κοιμάμαι στο πάτο. Και εγώ πάνω εδώ, στις τριστές του αεροπλάνου. Εντάξει, από εδώ φαίνεται όλη η Σαουδική Αραβία. Μόνο εγώ πάω με φούτερ στο Ντουμπάι. Όπου να είναι προσγειωνόμαστε. Η μαμά πονάει τα αυτιά της. Γεια σας, παιδες. Εσείς μάκες. Ποιοι είναι στο Αμπου Ντάμπι? Ποιοι είναι, vlog τώρα. Εμείς! Έβγαλα βίντεο. Αυτό είναι το ξενοδοχείο μας. Τα πράγματα και έφυγε. Ο Κυριούλης. Πάω να δω τι γίνεται. Έχει το ντους. Κάτσε πριν το κάνουμε. Πάλι καλά, έχει ωραία. Πριν το κάνουμε η μαλλιοκούβαρα. Κάτσε λίγο να δω. Φύγε λίγο να κάνουμε ένα tour. Λίγο. Κάνεις. Μην τα πειράζεις, αυτό δεν Δες τη θέα από το δωμάτιο. θα κοιμηθώ εγώ εδώ πέρα. Καλημέρα. Χθες το βράδυ δεν άνοιξα. Επειδή είμαι πολύ κουρασμένος. Είμαστε στο πρωιό. Καλημέρα. Παιδιά, τι ζέστη είναι αυτή. Βρισκόμαστε στο πανηγύρι. Όλοι μας κάνουνε παζάρια. Αυτό είναι το μεγάλο το παζάρι. Όλοι Σακύρα, eres tú? Πάμε στην παλιά πόλη του Ντουμπάι. Ναι, πάμε. Λοιπόν, ήρθαμε μόλις σε άλλη αγορά. Είναι πολύ ωραία. Μας έχουν κάνει παζάρια τα πιο ψεύτικα. Είμαστε ένα βήμα πριν από το Δαφνί.
Λα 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 λα. Ό,τι του φανεί, του Λόλο Στεφανί. No, sir. Πες το ξανά. Don't, Σεπτέμβρη. don't come. Σβήστο. Σβήστο λίγο. Το ξανά κάνα. Habibi, don't come in first. In September. Habibi, don't come to Dubai in 1st of September. Τι είπα! Πες το κανονικά. Don't come to Dubai in 1st of September. Το πες. Γυρίσαμε. Είμαστε στην πισίνα του ξενοδοχείου. Θα πούμε για μπάνιο τώρα γιατί είχε πάρα πολύ ζέστη και είχε ακόμα πάρα πολύ ζέστη. Βοήθεια τα λέμε. Παραγγείλαμε να φάμε Popeyes. Θέλαμε καιρό. Παραγγείλαμε 2 Cancun sandwiches με spicy, χωρίς το spicy, 3 biscuits του Popeyes, ένα spicy Cancun, κάτι άλλο, κάτι με το δείτε. Είναι όλες. Λοιπόν, πήραμε Μπορεί να είναι... chicken bites. Πήραμε τελικά. Ναι, πήρα εγώ. Μία με και για τους δύο μας. Μία Pepsi. 3 biscuits. Μια. Πολλά πήραμε τελικά. Τα 2 burgers. Μου ισχύει. Και το δικό μου meal με το μπαν, τις πατάτες και όλα αυτά. Τέλειο, πάμε. Και τις σως γνωστές του Popeyes. Κλασικά. Αρχικά εγώ θα αρχίσω με αυτό. Εγώ θα κάνω τεστ. Που είναι ένα ραπ. Νομίζω τέλεια. Δεν ξέρω τι πρέπει να είναι. Ξέχασα να τους πω να βγάλουν την ντομάτα. Βυδρός. Μου έβαλε νερό. Πήγαινε και ζητά μου νερό. Γιατί? Γιατί μου έβαλα καυτερή. Καίει. Ναι, και υπάρχει. Πήγαινε. Λίγο. Φέρω εδώ. Πόσο καυτερή είναι? Φάει και δεις. Έλα, πέφτει νομίζω. Θα σου δείξει μετά, στο τέλος. Και Ναι, αυτό εδώ κάτω είναι. φιλέλεος. Θα φάει το κοτόπουλο, θες να μου το φας? Θες να το φας? Θα πεθάνω. Θες να φας και αυτό που δεν καίει? Ναι. Ωραία, φάει εσύ αυτό και εγώ αυτό. Είναι πολύ καλό. Πέθανα. Η ώρα πήγε αυτά μόλις βράδυ στο Ντουμπάι. Εγώ με την Κατερίνα βλέπουμε το vlog το σημερινό. Έχουμε να πούμε ότι αυτό το vlog που βλέπετε τόση ώρα παίζει να είναι τέλειο. Όχι παίζει, είναι τέλειο γιατί είναι όντως. Και θα κάτσω να το κάνουμε edit και πάμε να συνεχίσουμε την ημέρα μας. Δείτε τι ώρα θα έχει από το δωμάτιο. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Μαϊάμι οριακά Αστεριάκι μου. και πάμε στα Raising Cane's γιατί πεινάμε, σοφάμε, αυτοκτονούμε. Είναι όλα γιγάντια, όλα γιγάντια. Νιώθω πολύ μικρός.
που υπάρχω. Ναι. Αυτό εδώ λες. Κάνεις πλάκα. Λοιπόν, μόλις μπήκαμε στα Raising Cane's, παραγγείλαμε, κάτσαμε. Πείτε γεια. Και έχω πάθει πολιτισμικό σοκ. Αλήθεια. Πόσα πληρώσαμε τώρα για αυτό το γεύμα? 66 εγώ. Α, πες, σου άρεσαν. Ακόμα τρώω, πολύ ωραίο παιδιά. Να έρθετε να δοκιμάσετε. Νύχτα όμως, όχι μέρα. Μόλις τελειώσαμε από τα Raising Cane's. Ήταν τέλεια. Καθόμαστε έξω, έχει πάρα πολύ ζέστη. Έχουμε υδρώσει μόνο και που υπάρχουμε. Αλλά αξίζει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ εδώ πέρα. Είναι όλα γιγάντια, όλα μεγάλα. Εδώ πέρα είμαστε έξω από το μαγαζί. Συνέχισε καθαρό σπίτι, δεν βλέπουμε τα μάτια. Και ναι, όχι, αξίζει να έρθετε. Μπράβο. Πάμε Κατερίνα. Δεν έχουμε να πούμε πολλά. Να κάνουμε ένα trend. Κάτσε, περίμενε. Θα κάνουμε ένα trend. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το trend. Λοιπόν, είναι πολύ απλό, εντάξει. Μαμά, έλα εδώ. Τι κρύβεσαι έτσι. Λοιπόν, κάνω. Just give me my money. Just give me your money. Μαμά, χειροκροτάμε. Α, όλοι μαζί. Ναι ρε, λέει ο Νούνης στον εαυτό του. Πάμε ξανά. Ωραία. Λοιπόν, just give me my money. Just give me my money. Just give me my money. Take your money, I don't want your money. Έχεις να πεις για αυτό που σου κάναμε. Είσαι λέρα. Λέρα. Δεν θα το έλεγα. Δεν θα αναφέρνα τον εαυτό μου Πήρα πολλά μπουζάκια. ως μία λέρα. Ένα την ημέρα. Εγώ πήρα για 2 την ημέρα. Εγώ πήρα 2 μπλούζες. Το πρωί θα αλλάζω. Just give me my money. Να το δούμε. Ρωμιάρη, λέρα. Είσαι σαντιστής, μαζοχιστής. Και σε μια λέρα! Μεταξύ έχω να πω και κάτι άλλο. Εδώ με βλέπω άτομα που δεν είναι της χώρας μας, εντάξει. Δηλαδή αυτοί ποτέ δεν ξέρανε, δεν έχουν ακούσει ποτέ ζωή τους το αστεράκια μου. Το πιστεύεις? Αυτή σκάει. Αυτή έχει βγάλει τα πουλιά κατευθείαν. Αυτή είναι και έγκυος. Εγώ ούτε καν το ξέρω, ούτε εγώ το ξέρω αυτό το αστεράκι. Εννοώ ότι υπάρχουν άτομα που είναι στο εξωτερικό που δεν ξέρουν τα memes της Ελλάδας. Τα πια? Τα memes. Α, οκ, τα memes. Δεν ξέρεις τι σημαίνει meme. Κάκι όχι. Είμαι πάνω από 50. Πώς λέει, ο Ιωσέφ, πώς λέει αστεράκια μου. Η Ιουσέφ άλλα πράγματα. Ιουσέφ το λέει. Το λέει η γυναίκα μου. Κάτσε Μια μπαμπά, λέρα. τι βλέπεις άλλο που κάνει Ιωσέφ. Μαμά, τι άλλο βλέπεις. Καμπίζια της. Θεωρώ ότι. Έχει τόσο ζέστη. Ναι, Μαμά, άντρα μου, ναι. Τα πόδια σου δεν Κάνει πάμε. τα. έχει 50 βαθμούς και είναι Σεπτέμβριος. Εν τω μεταξύ είναι κάτι άτομα που φοράνε φούτερ, ειδικά αυτούς τους Άραβες ρε, που φοράνε μαύρο λόξωμο με τα πανιά, που φοράνε τα πανιά από κάνω μέχρι κάτω και δεν ζεσταίνονται δηλαδή αυτοί. Ενώ αυτοί που φοράνε pullover γύρω από το λαιμό τους με 50 βαθμούς. Ποιοι είναι αυτοί? Πες να είσαι πολύ ανώμαλος για να φοράς φούτερ γύρω από το λαιμό στο Έχω Ντουμπάι. έναν εδώ τώρα και Όλο έχει το καραϊδρώσει. χάγκερ. Και γυναίκα. Και το έβγαλε. Τεράστιο. Βρισκόμαστε σε ένα άκυρο μέρος, στο Χίλτον βασικά, σε ένα πολύ μικρό Χίλτον, τόσο μικρό. Αχ, τετώθηκε όμως μου παιδιά, από το ζόρι. Τα κόλλασα ακόμα είναι. Μα καλά είμαι. Έκανε κράκο όμως, Αλήθεια. Σας το είπα, κατουργέμαι. Τι κάνεις ρε! Τι κάνετε ρε! Αυτό έφυγε για το vlog. το Dubai ever. Αλλά και σκλαίω! Κόφτε το ρε! Βρισκόμαστε στο Dubai Marina. Με τον μπαμπά
Όλα καλά, όλα ενθυρά, τρελή όλοι εδώ πέρα. Όλοι έχουμε. Εγώ μου έφυγε το χέσιμο, εντάξει. Είχαμε χεστεί όλοι πάνω μας. Παιδιά, εγώ νιώθω ότι είμαι στην Κίνα κάπου. Στην Κίνα. Στην Κίνα. Στο Chongqing, εκεί που είναι το Cyber City. Όχι, στην Κίνα έτσι είναι τα Cyber Cities. Έλα να κάνουμε ένα βίντεο με τη Βάσο και τα Θέλω ρε! Βίντεο είναι. Δεν θέλω ρε φώτο ρε! Αχ, χεστείτε! Βάσο, έλα λίγο, έλα λίγο. Έχουμε πολλές! Έλα λίγο. Πάμε και κατουρημένοι! Και κατουρημένοι και τρωμένοι πάμε! Κάτα. Δεν μπορώ! Νομίζω θα γίνει στο νέο Στάζω από viral παντού. μοντέλο του TikTok. Φίλε, στάζω από παντού! Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Ντουμπάι μετρό. Στο πιο σύγχρονο μετρό του κόσμου, γιατί μπορούμε. Αλήθεια. Υδρώνουν και στα κοντίσιο, πες του, τι να κάνουμε. Μην έρθετε στο Ντουμπάι όταν θα έχει ζέστη, γιατί αυτό θα σημαίνει ότι όπου και θα μπεις θα έχει το air condition στους 10. Και ενώ θα είσαι στους 50, ξαφνικά θα πίνεις στους 10. Και αυτό προκαλεί μια αρρώστια. Εντερική κρίξη. Δεις ό,τι θέλεις και προκαλεί. Κοιτάξτε τι πήραμε. Είμαστε ένα βήμα πριν από το βαθμί. Μόλις μπήκαμε, πάμε με το δεξί, Dubai Mall. What? Μόλις φάγαμε πόρτα από ολόκληρο εμπορικό κέντρο. Ναι. Και τώρα τι κάνουμε. Έλα ρε. Κάτι με χτένισε! Λοιπόν, μαντέψτε που είμαι. Ο Drake! Εν τω μεταξύ δεν έχω δει πιο χαζό πράγμα στη ζωή μου από αυτό. Είναι γυφτιά. Δεν δείχνεις ότι έχεις λεφτά με αυτό το πράγμα. Δείχνεις ότι ετοιμάζεσαι για το πανηγύρι της Αγίας Βαρβάρας. Λοιπόν, είμαστε στο ταξί και η μαμά βλέπει το 104 και λέει 104 και 104 είναι το ράδιο. 117 ευρώ είναι τα έδη. Μαμά, Εντάξει, να μην κάνουν ένα λάθος, δηλαδή δεν το κατάλαβα. Ένα λάθος. 1.000.000 λάθος. Ναι, σωστά. το ξεχάσαμε στο παγκάζ. Blonde lady. Very. Quality. Thank you, bro. Have a good night. Πάλι μέσα! Η άλλη! Ανοιχτή και είναι open! Εγώ open! Η άλλη ανοιχτή πόρτα και είναι open! Άβλημα! Και λέει όπερ δεν το είπα. Άβλημα! Είχε ανοιχτεί την πόρτα και λέει και ένα ιόπερ. Και εγώ το είχαμε κι άλλον, όχι! Περίεργα μια κυρία. Καλημέρα. Δεν θα πιστέψετε τι μόλις έγινε. Αλήθεια, έχουμε ανεβράσει όλοι πάρα πολύ. Όχι. Μας άλλαξαν την ώρα από το σαφάρι και μας είπαν εκεί που ήταν να φύγουμε 9 η ώρα, μας λένε ότι φεύγουμε 8 και 4. Και για να φύγουμε 8 και 4 πρέπει να έχουμε ξυπνήσει 3-4 ώρες πριν. Ειλικρινά. Δεν το πιστεύω αυτό που γίνεται, αλήθεια. Η ώρα είναι 8 και 4 περίπου και φεύγουμε για σαφάρι. Είμαστε στο αμάξι για το σαφάρι. Πείτε για... καλημέρα, εγώ έχω πτυθεί σε ήχης, έχω μάθει πώς να κάνω τη μαντήλα. Would you like to say hi to the camera? Yes, why not? Hello. Hi. It's every time block 4 in the car. No. Όποιος αποφάσισε να είμαστε στο Ντουμπάι, ειλικρινά το συχαίνομαι. Είμαστε στη μέση του πουθενά. Δεν ξέρω αν θα αντέξουμε, αλήθεια εδώ πέρα. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Παιδιά, δεν αντέχετε.
Έχει περίπου 60 βαθμούς Κελσίου. Η ζωή είναι ωραία ξανά γιατί θα πούμε για γουρούνες. Και μπαμπά είσαι ανυπόμονος για να μπει σε γουρούνα. Έχουμε την επιλογή να πούμε σε ένα όλοι 4 και να βγάλει ένας μας ή να πάρει ο καθένας από μία γουρούνα μόνος του. Εγώ λέω να κάνουμε το μία γουρούνα μόνοι μας. Είναι στο πρόγραμμα. Α, ναι. Ναι, το έχουμε πληρώσει. Η Κατερίνα χέστηκε απάνω της και κατέβηκε και εμείς συνεχίζουμε μόνοι μας. Χαμπίμπι, come to Dubai. Κατερίνα! Θα σε βγάλω κι εγώ. Standing, yes. Yes, baby! Yes, very good, bravo. Είναι σειρά της Βάσος να κάνει snowboard. Κλαίω. Yes, very good. Βάσο, όλα καλά! Ανέβα πάνω τώρα ρε, να δω πώς θα ανέβεις τώρα. Δεν καίει. Καίει. Take a photo, family photo. Γιατί έπαιρνε Back money. Yeah, it's good. What do you do now? Up, yes. Water, it's okay. Πάρε, Leonida. You can go fast, very fast. You don't want to check the behind what happened. Maybe fall down, anything. You don't want to see anything? Πάει. Να ούμε ένα και μία άλλη μαζί, τρεις μας, εγώ εσύ την Κατερίνα. Ναι. Είμαστε στο αμάξι. Ναι. Πάμε αυτή τη στιγμή, είμαστε με τον Μίντα. Say hi. Hello. How are you? How are you? Πάμε στο Deira City Center για ψώνια, σούπερ μάρκετ και πράγματα. Και φύγαμε με το σαφάρι. Φέρτε λίγο. Τα λέμε. Βρισκόμαστε σε ένα σούπερ μάρκετ, στο μολ, σε ένα εμπορικό κέντρο. Παιδιά. Αυστραλιανό. Και ναι, είναι πολύ μεγάλο. Μέχρι και πλυντήρια έχει. Έχει μέσα τα πάντα. Λοιπόν, Να τριχάμψε αρώματα, μαλάκα. πήγαμε σε ένα μαγαζί και πήραμε. Μετρήστε λίγο πόσα αρώματα πήραμε. Έχουμε φτάσει και έχουμε δώσει μαλάκα 100 ευρώ αρώματα. Μόνο. Λοιπόν, πήγαμε σε ένα μαγαζί και πήραμε. Πόσα αρώματα πήραμε? Λοιπόν, εγώ έχω 1, 6, 2. Πόσα έχεις μαμά εσύ? 2. Άλλα 2 η μαμά. Αστεράκια μου, σακούλα, σκάμισο. Σακούλα δεν παίρνει. Βάσο, εσύ πόσα τέτοια έχεις? 3 αρώματα ρε φίλε. 3, 4, 5, 6. Καθίσαμε και υπολογίσαμε πόσα αρώματα έχουμε πάρει. Έχουμε πάρει 11 αρώματα από το Ντουμπάι. Τα πήραμε. Μεγάλη ευκαιρία, έχω δώσει 200 ευρώ σε αρώματα. Και νου. Πήραμε και noodles. Το ένα νούντι μου ανήκει, εγώ βρήκα το flavor, αλεύρι. Το δώσαμε μωρέ, εμείς έχουμε και ανάγκη. 20 φορές έχει ανοίξει την κάμερα για να μιλήσει. Τώρα, για άμμο, υδροτήλα. Εντάξει, είμαστε full. Τέλειος συνδυασμός. Είμαστε full. Secret, πήραμε του Σπύρου. Ναι, πήρα. Ξανανοίγει Πήρα η την κάμερα. Περπατάω μόνος μου. Έχετε δει αυτό το διάσημο πράγμα που λένε ότι η φάντα στην Αμερική είναι πορτοκαλί και δεν... είναι, παιδιά, είναι πολύ άσχημο αυτό το χρώμα. Δεν είναι σαν της Ευρώπης. Φυσικά δεν ξέχασα να πάρω τις αγάπες μου.
κοινή μου αγάπη. Είμαστε στο δωμάτιο, ετοιμάστηκα και σε λίγο φεύγουμε για Dubai Fountain και τέτοια. Έτσι είμαι κάτι affordable. Cartier, Tiffany. Το σαμπότης. Θα δώσει. Δεν είναι. Είμαστε στο Dubai Mall. Έχουν παραγγείλει τα κορίτσια Wendy's. Περιμένουμε. Να πω ότι έχει πάρα πολύ ζέστη. Πάρα πολύ ζέστη. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα όλοι κρατάνε κάτι τσάντες Louis Vuitton και τέτοια. Μαλάκα, τι πλούσιοι. Penny. Λοιπόν, είμαι πίσω το Burj Khalifa. Α! Τι ωραίο. Εμείς περιμένουμε τώρα να πάρουμε ταξί για να γυρίσουμε πίσω. Έχουμε πάρει μερικά πίσω για να τις κάνουμε με τα haul. Και τώρα πάμε πάμε σε ένα τουρκικό εστιατόριο να φάμε. Πείτε για... Για ποιο μιλάς? Με το vlog. Γεια σου vlog. Λοιπόν, καθίσαμε στο τουρκικό. Λέγεται. Παραγγείλαμε, θα φάμε πάλι. Να κάνουν, βρισκόμαστε. Μισό. Βρισκόμαστε έξω στο ξενοδοχείο. Θα πάρουμε ταξί και θα πάμε στο Πάλμα για μπάνιο και γενικά να δούμε το Πάλμα. Όχι. Και ναι. Κατ. Πολύ ωραία περνάμε. Πατάμε μέσα στην έρημο. Πολύ ωραία περνάμε. Αλλά θα μπούμε στο μετρό. Είμαστε στο Dubai Metro και πάμε στο Πάλμα. Σαν να κάνει το πάλι από την αρχή. Κάτι σε γαργαλάει. Κάτι σε χτενίζει. Μόλις έφυγε. Έλα ρε, το δικό μας ήταν... Ναι, σε 35 λεπτά. Πάλι το. Άντε ρε. Άσε ρε. 4 λεπτά ρε. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε και τα 3 μέσα μεταφοράς του Dubai, το πιστεύεις? Τρελανέ με ρε Ναμακό. Ορκίσου. Εμένα βγάζεις. Εμένα βγάνεις. Σε κάνει ζου. Εμένα βγάνεις. Κοθούνε, η Βάσο Θα θα είπα να φοβάται το ταξιδέψουμε πλευρίδι. πιο κάτω, σας το είπα. Πάμε, Γιατί ρε. εδώ περιμένει όλος ο κόσμος. Θα έχει. Πιο κάτω από εδώ. Από πού σας έλεγα. Ρε σταμάτα την κρίνια ρε παιδί μου, κάνε έτσι, κράτα ισορροπία. Ναι, καλά εσύ ήσουν τέλεια. Άθλια. Τέλεια ήταν. Τι είπατε, τι είπατε. Το χάσες. Τι έκανες? Πήγα να κάτσω και είχε σηκωθεί το κάθισμα. Βασικά έκατσε. Και τα καθίσματα είναι ευγενείς εδώ. الإمارات العربية المتحدة للصرافة المحطة القادمة هي on passive. The final destination is Πες εσύ. Εδώ μέσα είναι. Εγώ ναι. Πάρε βίντεο εδώ για να το στείλουμε στα Ινόφτα, στο Δήλεση, για να μην νιώθουν άσχημα ότι έχουμε μόνο εμείς Ινδούς. Λέω εσύ με κράτησες να μπέσω και μου λέει ο Θεός. Θεός και Παναγιά. Ο Θεός και ο Αλλάχ μαζί. Θες να σε πάρω αγκαλίτσα. Θες να σε πάρω αγκαλίτσα. Έλα. Έλα, μπαμπά, να σου πω. Άντρα μου. Έλα. Κάτσε.
Όσο χτύπησες. Αγάπη μου, χτύπησες. Ο Θεός σε φύλαξε. Ο Θεός με φύλαξε. Παιδί μου να σου... Ναι. Τι όμως. Το Μπούρτς Αλαράλ. إلى شاطئ جميرة. Βρισκόμαστε στη στάση... Πώς λέγεται εδώ η στάση? Πώς λέγεται μπαμπά η στάση? Βρισκόμαστε στη στάση μπαμπά, πώς λέγεται? Πώς λέγεται η στάση? Μπαμπά! Σόκχα Realty. Σόμπα Realty. Και πάμε να πάρουμε το τραμ και από το τραμ να πάρουμε το Gateway και να πάμε στο mall να δω το Σάκη και τον Άρη. Σε άλλες περιπτώσεις, πρόβλημα σαν και εσένα στην ηλικία σου, που ήδη να Α, οκ. Και δεν το έφερα. Για να βοηθάει λίγο... Δεν το έφερα. Ναι, για να έχεις και τα δύο. Ναι. Άμα πάθουμε κάτι σοβαρό. Αυτό σου λέω, έλα από εκεί, ρε μαλάκα, είσαι 45 χρονών, έλα από εκεί, αφού το λέω. Δεν είσαι 20, σου λέω. Αντισηπτικό λίγο. Είσαι 45, σώπα. Θέλω να μου βρείτε μια πιο ηλίθια μάλλον τη δική. Μόλις τον αποκλήρωσα. Άφησε τη γυναίκα μου να πέσει κάτω. Τι θέλεις να τη κάνω, να της κάνω English or Spanish? Τραμ και τώρα πάμε στο motorway του Ντουμπάι. Είναι ο πιθανό, θα βγάλω ήδη εκεί πέρα. Λοιπόν, είμαστε στο Ατλαντή, στο ξενοδοχείο. Είμαστε στο εφτάστερο ξενοδοχείο. Ναι. Μόλις κατεβήκαμε δηλαδή, είμαστε στο Palm. Πολύ ωραία είναι. Μόλις πήραμε το Gateway και φτάσαμε, περιμένουμε σε μια... Τι ρωνεύεσαι ρε, αφού... Yes, παιδιά, είμαι καλά. Και τώρα περιμένουμε το μετρό και θα πάμε σε κάτι σκοτά που είναι μες στη θάλασσα. Μην το κόψε. Και είμαι πολύ χαρούμενη. Άρθρωπάκια μου. Λοιπόν, είμαστε στο ταξί. Το πιάσαμε κότσα. Το πιάσαμε κότσα. Όντως, εδώ είμαστε. Έχουμε στα 4 άτομα σε 5 άτομα. Και τον έχουμε πιάσει κότσο. Τέλος. Τι είναι σκότσο? Το κοροϊδέψαμε. Ποιο? Τσίπησε. Τζις. Τσίπησε. Τσίπησε. Δηλαδή που μας πάει. Γιατί, ναι, γιατί... Τα πράγματα είναι απλά. Τι λέει? Κάνει vlog. Μα τι εννοείς, δεν κατάλαβα. No, thank Παιδί you. μου ήθελε παραπάνω λεφτά, δεν ήθελε. Όχι. Έκανες τον deal, εσύ 60. Μίξ. Λοιπόν, ήρθαμε στη θάλασσα. Σε λίγο θα μπούμε σε φουσκωτά. Χαλαρά εδώ με τις καμήλες. Πάμε τώρα να κλείσουμε εισιτήρια. Πάμε. Είμαστε... Μόλις βγήκαμε από το water park. Αυτό εκεί. Δεν έχω ξαναμπεί σε θάλασσα πιο ζεστή. Κατερίνα. Ήτανε κυριολεκτικά η πιο ζεστή θάλασσα που έχω δει. Έμπαινα μέσα και είχε πιο ζέστη από ότι είχε έξω που είχε 50 βαθμούς. Σέβη μου, μην κλαις. Βγάλτε βίντεο για το vlog. Αστεράκια μου. Ρε, περίμενα 10 λεπτάκια απ' έξω γύρω-γύρω με πιάσε πανικός, λέω τι έγινε, πού είναι. Χάθηκες. Δεν ήξερες να έρθεις εκεί που ήμασταν. Πιάνεις εξάμω. Σέβη. Και έκλαιγε σε μια γωνιά και σε βρήκε ο Ναούμ. Και του λέω πού είστε. Πήγα στο security. Να σε πάει πού? Δεν τα βλέπεις τα φουσκωτά δηλαδή, αλήθεια τώρα. Δεν ήξερες να γυρίσεις, δεν έχω καταλάβει. Πες τα λίγο και Άσο εκεί καθόταν όλη την ώρα.
Ρε μαλάκα, δεν είπαμε και ραντεβού. Εκεί δεν είπαμε ραντεβού. Δεν ήξερα καν που είναι τα. Ναι, αλλά θα κλαίγα εγώ μετά, δεν ήξερα που είναι το ραντεβού. Γενικά θέλω και με τα πάκια. Είπα να κάνω από κάτω. Αλλά με έπιασε πανικός ρε φίλε. Φοβήθηκες μη και δεν φτάσει Αθήνα αύριο. Εντάξει, ούτε συγκριθώ του να μου σκηνηθώ. Μα περπατάω και τη βλέπω να δεν κλαίει. Παιδί μου έκλαιγα μόνη μου. Τι κάνανε. Κλαις ακόμα, Σέβη. Να τα πούμε από την άμμο. Εύη μου, σε μια γωνιά έκλαιγες. Ο securitas ήταν διαθέσιμος για βοήθεια. Μου λέει δεν έχω mobile, του λέω στον παπαρό του λέω. Αυτός δεν σε πήρε μια γκαλίτσα ο securitas. Βρωμάει. Πηγαίνω στο security και τον βλέπω. Ο Γκίκας κλαίει σε μια άλλη γωνιά γιατί βρήκε τη γυναίκα του. Λοιπόν. Βάσο. Έλα. Δεν ξέρω. Κρατάς και μιλάς απλά. Δεν θέλω να μιλάω εγώ. Ωραία, πάμε, έλα. Όχι, εδώ μέσα βρωμάει. Δεν μπορώ εγώ να κάτσω. Πάμε έξω. Εδώ είναι η Gigi του τέτοιου. Του Ντουμπάι. Η Gigi είναι το κινέζικο στον οροπό. Εντάξει, μεγάλη έγραψες πάλι. Λοιπόν, ναι. Η Τζίτζι του Ντουμπάι είπες. Τι θέλεις από εδώ? Με 5 ευρώ. Κοιτάω εδώ πέρα. Εγώ πάω απέναντι στο άλλο από Ντουμπάι. Πάρ' το, βρωμάει εδώ μέσα, δεν μπορώ. Ρε φίλε. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Δεν θα μου φάω, κοπέλα μου. Εγώ, Όλα μου. η γυναίκα του Γκίκα μου. Έλα, ρε. Τι λέτε? Έλα. Εδώ λέει I love Qatar. Δεν είμαστε καν στο Κατάρ. Κατερίνα. Το Ντουμπάι μετρό πάλι. Γιατί είμαστε μάγκες. Γιατί είμαστε... Η Βάσο λέει ναι, ναι. Γιατί είμαστε αλήθειες και το ξέρουμε. Βασούλα. Είναι ξυνισμένη. 5 dirham. One tirόπιτα. Please. Εάν με ανεβάσει έτσι, σου κάνω μήνυση. Πήγαινε από την πόρτα. Έβη κανένας παπαράς. Με 3 dirham κατεβαίνω εγώ. Όχι ρε, το άλλο ήταν πιο ωραίο. Όχι, αυτό τώρα κοροϊδεύεις τη φίλη μου. Λοιπόν, η ώρα είναι 2 το βράδυ. Πάμε να πέσω για ύπνο και αύριο πάμε Αμπου Ντάμπι. Καληνύχτα. Καλημέρα. Σήμερα θα πάμε στο Αμπου Ντάμπι. Και αυτό. Πείτε Grand Mosque. Grand Mosque. Grand Mosque. Εκεί δεν πάμε Mosque. Θέλω να του πετάξω αυτό το ποδαράκι εδώ, διάβασα μπορώ να το ανεβάσω. Δεν είμαι σε τη θεία από το Σικάγο. Είσαι σαν τη θεία, αλλά όχι το Σικάγο. Τι είπες, τι είπατε, τι είπατε. Είναι θεία από τα χλαδογόρη Σερών. Εμείς καταλάβαμε. Είμαι θεία από τα Αμπουντάμπι. Ναι. Ναι. Κοντά είναι. Αλλά κοψαλά. Αυτό κάνουν. Και μη γελάτε γιατί είναι θρησκεία του ανθρώπου. Δεν έχει καταλάβει εγώ τι λέμε. Εγώ ρώτησα τι κάνουμε. Εμείς κάνουμε σταυρό. Αυτοί τι κάνουν όταν κάνουν κάποια φιγούρα. Τι φίγουρα. Πυρουέτες. 2 κυβιστήσεις και αμπλάς. Νόμο κάμερα. Ξαναπείτε το λίγο αυτό. Λίγο Κατερινάκη μου τώρα, η Σέβη που θέλει εδώ να προσευχηθεί. Έχουμε το τάμα. Το έχει τάμα γι' αυτό. Τάμα. Τι? Κατερίνα, θα τον αφήσουμε εδώ, θα σε αφήσουμε εδώ μέσα να σε πάρει Ντουμπάι. Τέλει. Αυτό θα πάει, αλήθεια, για να τρώει το ψωμάκι. Της αρέσει το ψωμί. Της αρέσει το αντίδωρο. Εν τω μεταξύ η εκκλησία. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Grand Mosque. Η μαμά μου μουσουλμάνα. Πάμε. Πρέπει να φοράμε φούτρα για να κλείνουμε τα μαλλιά μας. Και ναι. Είμαστε στο Grand Mosque, στο Αμπου Ντάμπι.
Εντάξει, ωραία είναι. Αλλά έχει πολύ ζέστη και είμαι με το φούτερ. Είναι όμως πανέμορφα. Και προεκτικά, μου αρέσει πάρα πολύ. Έχεις μανούρα με τις ταρήφες εδώ. Από τη μέρα Και που όταν είχαμε κάτι εκεί πίσω, όταν είναι εδώ πίσω θα είναι... Δεν βλέπει και προς μοιοπία. Μιλάει σαν την πορδί εκεί πίσω. Αυτό είναι μοιοπία. Μιλάει σαν την πορδί πετάγεται εκεί πίσω. Κοίτα πώς είναι πίσω. Τι μορία. Ένα κεφαλάκι και μανούρα. Ένα κεφαλάκι με μουράκι. Να έρθουμε και το Πάσχα εδώ. Νομίζω ότι όντως είχε. Μα παιδί μου, εγώ δεν είχα. Εξομολογηθεί να κάνει το... Όχι, Να έρθουμε και για Πάσχα. Μα εγώ δεν είχα. Εγώ... Πορδί πίσω. Από αύριο, perfect. Θα μας πάει ζουμί. Από αύριο ζουμάκι. Σκέφτομαι από αύριο. Φθηνά είναι όμως εδώ το ταξί. Πιο φθηνά από το Ντουμπάι. Φίλε, δεν στο κρύβω. Γιατί με πιάσε το αεράκι μέσα και την δροσιά. Με πιάσε η δροσιά. Και μου ήρθε λίγο το χοντρό. Este West, η Τσαλισαλή, έτσι σωστά. Este, Φτάνει. West, η Τσαλισαλή.